Γεια σας, είμαι η Μαρία. Και εγώ η Βιβί. Κάναμε μια κατασκευή που αναφέρεται σε παιδιά της πρώτης δημοτικού στο μάθημα της μελέτης περιβάλλοντος, την ενότητα γνωρίζω το σώμα μου. Η κατασκευή λειτουργεί περισσότερο ως εμπέδωσης, καθώς τα παιδιά έχουν διδαχθεί την ενότητα και έτσι θα πρέπει να αντιστοιχίσουν το κατάλληλο εξωτερικό χαρακτηριστικό με τη σωστή θεραπεία. Στο σώμα της Δώρας υπάρχουν 5 θήκες στα βασικά σημεία του σώματός της, όπως είναι το αυτί, ο ώμος, ο αστράγαλος, το γόνατο και ο καρπός. Σε κάθε ένα από αυτά, όταν παρουσιάζεται ένα πρόβλημα, θα πρέπει να τοποθετείτε ένας επίδασμος, σταγόνα, γάζης, πάγος και ιώδιο, έτσι ώστε να θεραπευτεί το πρόβλημά της. Να δούμε πώς τρέχει. Έχω οτίτιδα. Βάλε μου σταγόνα στο αυτί, σε παρακαλώ. Μπράβο. Στραμπούληξα τον αστράγαλό μου. Μπορείς να μου βάλεις λίγο πάγο? Μπράβο. Με πονάει ο καρπός μου. Μάλλον έχω τενοντίτιδα. Μπορείς να μου το δέσεις για να ξεκουραστεί? Μπράβο. Έπεσα και χτύπησα το γόνατό μου. Μάτωσε. Θα μου βάλεις ιώδιο? Μπράβο. Προχθές έβγαλα τον ώμο μου. Μήπως μπορείς να μου αλλάξεις τον επίδεσμο? Μπράβο.